Πώς είχε ξεφυτρώσει εδώ, μέσα από την απέραντη ερημιά και την αιωνιότητα του Αιγαίου, αυτός ο μικρόκοσμος του Ομήρου? Κόσμος κλειστός γύρω από το κρυμμένο κέντρο του, ίδιος με κύκλο. Αυτό το σχήμα που ξαναγύριζε παντού, όπου κι αν έστρεφε στο βλέμμα. Κόσμος κλειστός όπως ο φούρνος όπου ψήνουν το ψωμί, όπως η μήτρα που τρέφεται η ζωή και σχηματίζεται το νέο σώμα. Κλειστός γύρω από τη φλόγα της φωτιάς ή από εκείνη που ανάβει μέσα σε μια κάμαρα για να ξαναρθίσει η ζωή, ενώ έξω είναι ακόμα καταχύμωνο. Κλειστός γύρω από ρίζες που ζεσταίνονται κρυφά, βαθιά μέσα στο χώμα, και όπου κυλάνε κιόλας η πρώτη χυμή της άνοιξης.